σε όλους! Είμαι η Δήμητρα και αυτό είναι το Make-up is not a crime. Στο σημερινό επεισόδιο θα κάνουμε ένα μακιγιάζ με προϊόντα τα οποία κοστίζουν κάτω από 10 ευρώ. Έχω επιλέξει οικονομικά προϊόντα, μερικά από αυτά τα είχα ήδη στη συλλογή μου. Αγόρασα αρκετά για τις ανάγκες αυτού του βίντεο. Δεν είμαι κατά των οικονομικών προϊόντων. Φυσικά μου αρέσει να βρίσκω προϊόντα τα οποία είναι οικονομικά και λειτουργούν σωστά. Πιστεύω ότι κατά βάση τα οικονομικά προϊόντα, βασικά το πρόβλημά μου με τα οικονομικά προϊόντα στην Ελλάδα είναι ότι τα stand τους, όπως π.χ. Catrice ή Essence, είναι πάντα ελλειπή. Λείπουν πάρα πολλά προϊόντα, λείπουν πάρα πολλές αποχρώσεις και μου είναι πολύ δύσκολο να πετύχω τις αποχρώσεις που θέλω, με αποτέλεσμα κάθε φορά να παίρνω να συμβιβάζουμε με κάτι άλλο και να μην μου αρέσει τόσο πολύ. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο θα είναι και πρώτες εντυπώσεις, γιατί αρκετά από αυτά τα αγόρασα για τις ανάγκες αυτού του βίντεο, όπως σας έχω πει ήδη, οπότε δεν ξέρω πώς λειτουργούν και είμαι λίγο ανυπόμονη να δω το αποτέλεσμα. Συγγνώμη αν βλέπετε διαφορές στο φως, απλά έχει συννεφιά έξω και μία βγαίνει ο ήλιος, μία κρύβεται πίσω από τα σύννεφα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο. Έχω εδώ όλα τα προϊόντα, θα έχω σε ένα κουτί Colourpop μέσα. Έχω και την απόδειξη από αυτά που πήρα τώρα. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο προϊόν, το οποίο είναι ένα primer από την Catrice. Είναι αυτό εδώ. Το Catrice HD Active Performance Primer με SPF 30. Λέει ότι είναι water and sweat proof, δηλαδή σε προστατεύει από το νερό και ανυδρώσεις. Και επίσης ότι είναι pore minimizing, ότι σου δίνει το pore minimizing effect, δηλαδή ότι θα μειώσει τους πόρους, το πώς φαίνονται οι πόροι σου. Είναι στα 15 ml και η τιμή του είναι 5,69 το πήρα. Λοιπόν, ας το ανοίξουμε, είναι η πρώτη φορά που το χρησιμοποιώ αυτό. Έχει dropper, όπως βλέπουμε. Δεν ξέρω αν πρέπει να το κουνήσεις πριν το χρησιμοποιήσεις. Α, λέει ναι, πρέπει να το κουνήσεις καλά πριν το χρησιμοποιήσεις. Είναι έτσι. Το dropper. Οκ, δεν. Το βάλω στα δάχτυλά μου, είναι λευκό. Το νιώθω πολύ ωραίο, βέβαια δεν βλέπω κάποια ιδιαίτερη διαφορά στους πόρους μου. Δεν βλέπω να έχει τους πόρους μου καλύψει, να τους έχει κάνει λίγο, να φαίνεται λίγο πιο μικρή. Και έχω πόρους, έχω πολύ έντονους πόρους. Και νιώθω ότι έχει απορροφηθεί πολύ καλά από το δέρμα μου, δεν νιώθω να έχει πολύματα επάνω. Λοιπόν, για foundation έχω δύο. Έχω ένα από Wet n Wild, το Photo Focus, και από Catrice το HD Liquid Coverage, το οποίο λέει ότι αντέχει πάνω από 20, μέχρι 24 ώρες. Και τα δύο αυτά τα είχα στη συλλογή μου ήδη. Θα ήθελα να τα ανακατέψω. Μ' αρέσει να τα ανακατεύω αυτά τα δύο. Το Catrice έχει και αυτό dropper, το έχω στην απόχρωση 030 Sun Beige. Δεν είναι η απόχρωση μου αυτή, νομίζω είναι πιο ανοιχτό. Αλλά τότε είχα πάει να το αγοράσω, δεν είχε πάρα πολλές αποχρώσεις κλασικά. Οπότε πήρα αυτή, γιατί θέλω πάρα πολύ να το δοκιμάσω. Και στο Wet n Wild έχω το Soft Beige, είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, μάζεψα τα μαλλιά μου για να μην έχουμε προβλήματα και ξεκινάμε. Θα βάλω λίγο από το Photo Focus. Το έχω ανακοινήσει πάρα πολύ καλά στο πρόσωπό μου. Γενικά δεν βάζω τεράστιες ποσότητες εγώ στο πρόσωπο, δεν μ' αρέσει. Και θα βάλουμε και με τον dropper μία σταγόνα μεγάλη και θα το μοιράσω στο υπόλοιπο πρόσωπο. Θα πάρω το σφουγγαράκι από Real Techniques, το οποίο το αγόρασα γι' αυτό πρόσφατα για τις ανάγκες του βίντεο, και θα αρχίσω να κάνω blend το προϊόν. Τελείωσα με το foundation, είναι ok, μου αρέσουν αυτά τα δύο, είναι από τα αγαπημένα μου drugstore foundation, ιδιαίτερα το Wet n Wild που είναι λίγο πιο ελαφρύ σε σχέση με το Catrice, το Liquid Coverage, που είναι αυτό εδώ. Πάμε τώρα στο concealer. Έχω τρεις επιλογές. Έχω το Makeup Revolution, το Conceal and Define, το Full Coverage and Contour concealer, είναι το κλασικό concealer που γίνει ένας πανικός. Έχω από Wet n Wild το concealer Photo Focus, αυτό εδώ, και έχω από LA Girl το Pro Conceal στην απόχρωση Porcelain. Θα πάω νομίζω με το Wet n Wild και το Revolution, θα τα ανακατέψω αυτά δύο και ας ευχηθούμε ότι αυτή τη φορά θα μου αρέσει περισσότερο αυτό το concealer. Καθώς πάω στο stand της Makeup Revolution στα Hondos, γίνεται ένας χαμός
και δεν υπάρχουν επίσης αποχρώσεις. Λείπουν όλες οι αποχρώσεις πάντα. Και το ίδιο πρόβλημα έχω και με την Catrice και με την Essence. Με την Essence όχι τόσο, νομίζω ότι το stand της Essence στα Hondos ανανεώνεται πολύ πιο γρήγορα σε σχέση με αυτό της Catrice. Με το stand της Catrice έχω σοβαρό πρόβλημα, είναι πολύ δύσκολο να βρω κάθε φορά αυτό που θέλω. Και να βάλω το concealer μου, θα σετάρω τα μάτια μου με την Airspan, τη Loose Face Powder, που είναι η αγαπημένη μου πούδρα έτσι κι αλλιώς για να σετάρω τα μάτια μου. Βάζω λίγη στο Beauty Blender και σετάρω και πάνω τα μάτια μου, γιατί δεν βρήκα κάποιο primer για τις σκιές, οπότε θα χρησιμοποιήσω το concealer. Αυτό που κάνω σε αυτό το σημείο κάθε φορά είναι να σετάρω το πρόσωπό μου με λίγο spray. Πήρα από την Essence το Prime and Studio HD, όλα αυτά έχουν HD μεταξύ επάνω, το HD Hydra Primer Spray με Coconut Water, με δηλαδή νερό καρύδας, όπου ενυδατώνει το πρόσωπο, λέει επάνω, και σετάρω το πρόσωπό μου. Θα πάρω την Catrice All Matte Plus πούδρα στην απόχρωση Warm Beige 030 με ένα πινέλο H&M και θα βρω λίγο στην ζώνη TAF, το ξέχασα να το κάνω πριν, για να μην έχω λιπαρότητα. Βάζω πάρα πολύ λίγο, δεν χρειάζεται να βάλεις πολύ και είναι πολύ ωραία πούδρα αυτή. Ήρθε η ώρα να ζεστάνουμε αυτό το πρόσωπο που είναι κάτασπρο και φαίνεται σαν φάντασμα, και θα χρησιμοποιήσω από Catrice το bronzer Sun Glow Matte Bronzing Powder. Πήρα την απόχρωση 035, δεν είχε άλλη απόχρωση, ήταν αυτή η μοναδική απόχρωση που ήταν διαθέσιμη. Ορίστε, είναι έτσι μέσα. Θα πάρω ένα πινέλο Morphe και θα αρχίσω να ζεσταίνω το πρόσωπό μου όπως κάνω πάντα. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο bronzer είναι το συγκεκριμένο. Τελειώσαμε με το bronzer και σειρά έχει να φτιάξουμε αυτά τα φρύδια τα οποία βρίσκονται στο έλεος του Θεού. Θα χρησιμοποιήσω από Catrice το Cinematic Ultra Precise Brow Pencil, είναι αυτό εδώ, το έχω στην απόχρωση 040, θα σας το έχω ξαναδείξει. Τελειώσαμε με τα φρύδια, σειρά έχουν τα μάτια. Όπως είπαμε, δεν βρήκα κάποιο primer για τις σκιές μου, οπότε χρησιμοποίησα το concealer και το σέταρα με πούδρα επάνω. Για τα μάτια βρήκα από την Catrice μια πάρα πολύ μικρή και πολύ cute παλέτα που ονομάζεται Exotic Traveler, είναι αυτή εδώ. Η συγκεκριμένη παλέτα κόστησε 4,59 ευρώ, δεν είχε καν τέστερ πάνω για να δω το πώς γράφουν οι συγκεκριμένες σκιές, οπότε έχω πάρα πολύ μεγάλη περιέργεια να δω το πώς, αν είναι καλή ή όχι. Θα πάρω ένα flat πινέλο από Lovey και θα πάω στην πρώτη απόχρωση, δεν έχει ονόματα, θα πάω στην πρώτη απόχρωση που είναι μια μπεζο λευκή ματ, φαίνεται, βασικά πιο satin φαίνεται, όχι τόσο ματ, και θα την απλώσω σε όλο μου το βλέφαρο. Θα παίξω επικίνδυνα. Θα πάω σε αυτήν εδώ την κόκκινο φούξιο βουργουνδί σκιά, πάρω τη φωτεινή πλευρά του πινέλου και ο Θεός μαζί μας. Δεν είναι άσχημη. Ενώ για ένα τέτοιο χρώμα, που είναι δύσκολο χρώμα, είναι μια ok απόχρωση, μια ok σκιά. Στην εσωτερική γωνία θέλω να βάλω αυτή την ροδακινό χρυσή, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Με το δάχτυλο θα την βάλω, φαίνεται πολύ βουδιρένια. Θα πάρω τώρα την άλλη πλευρά του πινέλου, θα πάω στο ίδιο χρώμα το κόκκινο βουργουνδί, θα την άξω και θα βάλω στο κάτω βλέφαρο βασικά. Λοιπόν, αυτό είναι το look στο ένα μάτι, πάμε να κάνουμε και το ίδιο στο άλλο μάτι. Τελειώσαμε και με τις σκιές, η ρόζο φουξιο κόκκινη μου κάνει κάτι νερά τώρα, δηλαδή όσο δεν δουλεύεις χάνεται, αλλά δεν είναι πάρα πολύ χάλια, μπορείς να βγεις έξω και να το σώσεις με κάποιο τρόπο. Λοιπόν, έκανα και το άλλο μάτι, ακριβώς ίδιο με το προηγούμενο όπως το δείξαμε πριν. Έβαλα και eyeliner, χρησιμοποίησα από Catrice το It's Easy Tattoo Liner. Είναι και αυτό waterproof, δηλαδή είναι διάβροχο. Είναι μέσα έτσι
το πινέλο του. Ήταν πολύ εύκολο να το χρησιμοποιήσω, ήταν πάρα πολύ μαύρο. Πάμε να βάλουμε και μάσκαρα. Έχω πάρει από την Essence την I Love Extreme Crazy Volume Mascara. Είναι η ροζ αυτή, φούξια αυτή μάσκαρα. Είναι η πρώτη φορά που την χρησιμοποιώ. Έχω ακούσει πάρα πολλά για τις συγκεκριμένες μάσκαρα, αλλά δεν έχω καταλάβει ποια είναι καλή όχι. Αχ, γιατί δεν μου αρέσει αυτό το πινελάκι. Γιατί έχει αυτό το πλαστικό πινελάκι το οποίο εγώ το απεχθάνομαι γενικά. Δεν μου αρέσει. Ας τη δούμε. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό το βουτσάκι, η αλήθεια είναι. Δεν ταιριάζει καθόλου με τις δικές μου βλεφαρίδες. Λοιπόν, μέχρι να στενώσει η μάσκαρα για να βάλω βλεφαρίδες, πάμε να βάλουμε highlighter. Έχω από την Wet n Wild το Blossom Glow. Είναι αυτό εδώ το highlighter. Είναι πάρα πολύ όμορφο, το είχα. Γενικά τα highlighter της Wet n Wild δεν ταιριάζουν τόσο πολύ με το δικό μου δέρμα, γιατί είναι λίγο πιο chunky, δεν είναι τόσο βουτυρένια, με αποτέλεσμα να κάθονται πάνω και να τονίζουν τους σπόρους μου, γιατί έχω έντονους σπόρους. Γενικά όμως το έχω δει το συγκεκριμένο highlighter, τα συγκεκριμένα highlighter, σε άλλες κοπέλες ήταν πάρα πολύ όμορφο, δηλαδή τους έλεγα τι φοράς, είναι πολύ όμορφο και μου έλεγαν ότι είναι το συγκεκριμένο highlighter. Λοιπόν, θα βάλω το highlighter με αυτό εδώ το πινέλο, το οποίο το αγοράσα από Λόβι, έκανε 3 ευρώ, κάπου τόσο. Για πάμε να δούμε. Το πινέλο αυτό δεν μου αρέσει γενικά το πώς συμπεριφέρεται, η αλήθεια να λέγεται. Βάζω και λίγο κόνχη για να δώσω λάμψη. Φυσικά ξέχασα να βάλω ρούζ. Θα βάλουμε από Wet n Wild το Pearlescent Pink. Παίρνω το αγαπημένο μου πινέλο από H&M για ρούζ. Ψεκαζόμαστε ξανά με το setting spray, το Essence. Λοιπόν, επειδή έχω τονίσει πάρα πολύ τα μάτια μου, δεν θέλω να τονίσω και τα χείλη μου τόσο. Οπότε θα χρησιμοποιήσω ένα nude κραγιόν. Θα βάλω το Liquid Lipstick από Golden Rose, το νούμερο 13, το οποίο είναι το αγαπημένο μου. Θα το αφήσω να στεγνώσει και από πάνω θα βάλω το lip gloss από Catrice στην απόκρουση 230 Glossip Girl, το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι ένα ροδακινή με shimmer μέσα που έχει 100.000 μέτρα sellotape. Αυτό το πεθάνουμε πάρα πολύ, το να έχει τόσο πολύ sellotape και χαρτιά κολλημένα επάνω. Λοιπόν, αυτό είναι το ολοκληρωμένο look. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να βάλω βλεφαρίδες. Μ' αρέσει πολύ το look αυτό χωρίς βλεφαρίδες. Ας πάμε να κάνουμε ένα recap όσον αφορά τα προϊόντα που χρησιμοποίησα, τι μου άρεσε και τι δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Αυτό που δεν μου άρεσε σίγουρα είναι η μάσκαρα από Essence, αυτή εδώ. Δεν έχει κάνει κάτι ιδιαίτερο στα μάτια μου, έκανε αρκετή ώρα να στεγνώσει. Έκανε τις βλεφαρίδες μου, οι οποίες είναι πάρα πολύ μικρές, ανύπακτες και λίγο μπελαλίδικες, να κολλήσουν και να νιώσω ότι κάνω κάτι πολύ άσχημο στις βλεφαρίδες μου αυτή τη στιγμή. Σίγουρα αυτό το προϊόν δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσω ξανά. Έχω ακούσει όμως πολλές κοπέλες που ορκίζονται σε αυτό. Για μένα, για τις δικές μου βλεφαρίδες, το πώς είναι, δεν τέριαξε. Πάμε τώρα στην παλέτα με τις σκιές. Χρησιμοποίησα αυτήν εδώ την απόχρωση, η οποία είναι δύσκολη. Γενικά οι κόκκινες αποχρώσεις είναι δύσκολες και μοβ για να τις φτιάξει και να είναι καλές. Θέλει χτίσιμο η συγκεκριμένη σκιά, συγκεκριμένη απόχρωση για να φανεί, για να είναι ωραία. Θέλει λίγο προσοχή. Μπλεντάρεται καλά, δεν είναι πάτσι, απλά θέλει χτίσιμο και όταν χτίζεις κάτι το οποίο έχει τέτοιες αποχρώσεις, θέλει προσοχή που κάνεις το blend. Έχω την αίσθηση ότι έχουν την τάση αυτές οι σκιές να φεϊντάρουν, δηλαδή να χάνουν την έντασή τους πάρα πολύ γρήγορα. Οι μεταλλικές της, ενώ στην αρχή φάνηκαν καλές, έχουν μαζέψει. Γενικά έχω την αίσθηση ότι αυτές οι σκιές μαζεύουν, δηλαδή τις φτάνει σε ένα σημείο το οποίο φαίνεται ok, αλλά μετά χαλάνε, δηλαδή δεν μένουν έτσι όπως τις αφήνεις. Τις μπλεντάρεις, φτάνει σε ένα σημείο που φαίνεται αξιοπρεπές, καλό
μετά από 10 λεπτά ξανακοιτάς τα μάτια σου και βλέπεις προβλήματα. Για να είμαι ειλικρινής, την περίμενα χειρότερη, ίσως γι' αυτό την αντιμετώπισα τόσο θετικά όταν την χρησιμοποιούσα. Την περίμενα πάρα πολύ χάλια, για να είμαι ειλικρινής. Δεν ήταν τόσο χάλια, αλλά δεν είναι και μια παλίδα την οποία εγώ θα την πρότεινα σε κάποιον να την πάρει, γιατί δεν είναι πάρα πολύ καλή η ποιότητά της. Το bronzer και η πούδρα από Catrice είναι εκπληκτικά, να τα πάρετε, μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι πραγματικά, αξίζουν τα λεφτά τους. Όσον αφορά τα υγρά make-up, το foundation και από Wet n Wild και από Catrice είναι πάρα πολύ ωραία, αρκεί να βρείτε τη σωστή απόχρωση, και το mix αυτών των δύο μου αρέσει πάρα πολύ. Το primer από Catrice μου άρεσε πολύ, ήταν πάρα πολύ ωραίο, θα το χρησιμοποιώ νομίζω συχνά. Όσον αφορά το concealer, ξέρετε τη γνώμη μου για αυτό το concealer, δεν πρόκειται να αλλάξει. Για το Catrice μου περνάει αδιάφορο. Γενικά είμαι ερωτευμένη με το Shape Tape και επίσης αν θα επέλεγα κάποιο άλλο να χρησιμοποιήσω από το Shape Tape θα ήταν αυτό από Fenty Beauty, το οποίο είναι εκπληκτικό και αυτό. Η Airspan, η Loose Powder είναι τρομερή, είναι top για εμένα. Τα highlighter, το highlighter και το rouge από Wet n Wild εκπληκτικά, γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ οι πούδρες από Wet n Wild. Το πινέλο από Lovely, το συγκεκριμένο που είναι σαν unicorn, δεν μου αρέσει καθόλου, νομίζω ότι δεν κάνει κάτι, είναι απλά ένα όμορφο πινέλο. Δηλαδή αν θες κάτι να έχεις κάτι όμορφο, ναι. Το πινέλο όμως από Essence, το 2 σε 1 color correcting και contouring brush είναι καταπληκτικό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Το eyeliner από Catrice, η αλήθεια είναι ότι τώρα που το χρησιμοποίησα δεν μου έχει κάνει νερά. Όταν προσπάθησα να το χρησιμοποιήσω την πρώτη φορά όταν το αγόρασα, ήταν λίγο περίεργο. Θέλω να το τεστάρω ακόμα το συγκεκριμένο. Λοιπόν, αυτό ήταν το μακιγιάζ με προϊόντα κάτω από 10 ευρώ που έκανα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Πείτε μου αν θέλετε να κάνω περισσότερα βίντεο με οικονομικά προϊόντα. Αυτά από εμένα. Να περνάτε καλά. Γεια!